Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε του Panos Den την πίστα και της Κωνσταντίνας. Είδα από κάποιον άλλον YouTuber που έπαιζε, τώρα θα παίξω του Πάνου, που έπαιζε του Πάνου την πίστα και λέει ότι ο Πάνος έχει τις πιο δύσκολες πίστες. Άρα μπορεί να μην την περάσω του Πάνου, αλλά της Κωνσταντίνας πιστεύω ναι. PDT Complex. Εντάξει, άμα την περάσω που φαίνεται ότι είναι full δύσκολη, αρχίσαμε αυτό που πέφτουμε, αρχίσαμε να πέφτουμε δηλαδή. Όχι, δεν έβλεπα την μπάλα, νόμιζα ότι πάνε ταυτόχρονα. Ωραία, μόλις περάσει, μετά από λίγο. Ευθεία, ωραία. Ελεύθερη πτώση. Μποινκ, μποινκ. Φύγαμε. Ναι, ωραία. Checkpoint, αυτό είναι πολύ καλό. Και τώρα είδα ότι παίζουμε για τελικό. Κοιτάξτε που έπεσα. Αν είναι δυνατόν. Δεν παίζει, αλήθεια. Είναι τέτοιο χακαρισμένο. Εντάξει, δεν παίζει να είναι χακαρισμένο, απλά... Γιατί ακριβώς την ώρα που έπρεπε εγώ να πηδήξω ήρθε αυτή σκατομπανάνα. Ωραία, θα αποφεύγω όσο πιο πολύ μπορώ τις μπανάνες. Είπε και στο βίντεο ότι αυτό είναι το πιο κομπλεξικό που έχει κάνει. Ωραία, τώρα είμαστε αυτοί. Τώρα πάμε γρήγορα, έφαγα πόρτα. Κι άλλη που έφαγα πόρτα. Ωραία, την τερματίσαμε πάλι καλά και τώρα θα τερματίσουμε, θα παίξουμε και της Κωνσταντίνας. Άμα πάρω και της Κωνσταντίνας θα έχω πάνω από 7 κορώνες στο Fall Guys. Ένα άλλος φίλος μου έχει 27 κορώνες. Κωνσταντίνας first try. Τώρα μπαίνουμε και αυτό final είναι. Λοιπόν, πανεύκολη. Βλέπω κάτω έχει λαβύρινθο, αλλά πού να ξέρε ότι έτσι πως έχει κάνει το λαβύρινθο μπορεί να περάσει και από πάνω. Κωνσταντίνα, άμα βλέπεις αυτό το βίντεο ή πάνω, μπορείτε να τα αλλάξετε, πιστεύω.
να το αλλάξετε, γιατί άμα παίζετε για τελικό στις δικές σας πίστες και το έχουν καταλάβει, όπως εγώ που το έχω καταλάβει, έχετε κάνει μεγάλη βλακεία. Όχι, έχετε, η Κωνσταντίνα έχει κάνει μεγάλη βλακεία. Δεν το λέω για να την κράξω, απλά μπορεί να περάσουν έτσι και οι άλλοι να χάσουν χρόνο. Και τζάμπα π.χ. να χάνονται στο λαβύρινθο. Πανεύκολο! Κέρδισα! Όντως πανεύκολο είναι της Κωνσταντίνας. Οπότε μου φαίνεται, άμα θέλετε να σας δείξω και τις δικές μου τις πίστες, πατήστε like, άμα φτάσει 200 likes, και στα 400 likes θα παίξω και την πίστα του Αλεκούν. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.